Tips για το πλύνσιμο πιάτων από κάποιον που συχαίνεται να πλένει πιάτα. Έχουμε όλοι υπάρξει σε αυτή τη θέση και έχουμε αφήσει τα πιάτα 1, 2 και 3 μέρες στην εροχήτη. Αλλά πίστεψέ με, όταν γεμίσεις κατσαρίδες, να δω πώς αρχίσει να πλύνεις τα πιάτα αμέσως. Και κανείς δεν είναι ασφαλής για τις κατσαρίδες. Οπότε grow up και άρχισε να πλένεις πιάτα. Αρχικά βάλε γάντια. Δεν ξέρω καν τι κάνεις χωρίς γάντια, γιατί όλα τα σαπούνια λένε ξεκάθαρα ότι μπορούν να προκαλέσουν αλλεργική αντίδραση. Και γενικά όχι. Αλλά αυτό που με βοηθάει εμένα είναι ότι επειδή το νερό δεν με ακουμπάει, είναι λες και δεν πλένω πιάτα. Είναι λίγο περίεργο, αλλά κάπως έτσι δουλεύει το μυαλό μου. Επίσης, bonus pody, δεν χαλάνε και τα νύχια. Δεύτερο, συνδύασέ το με κάτι που πραγματικά σου αρέσει. Εγώ βάζω και βλέπω YouTube videos, συνήθως true crime ή το αγαπημένο μου podcast. Τέλος, αυτό που μπορεί να είναι λίγο προφανές, αλλά και λίγο περίεργο, είναι από αυτά που συνειδητοποιείς ότι είσαι ελεύθερη βούληση και μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά είναι OK να μην πλύνεις όλα τα πιάτα. Ναι, υπάρχουν φορές που θα πλύνω 2-3 πιάτα, γιατί λίγη πρόοδος είναι καλύτερο από το τίποτα. Και γενικά αυτό είναι πολύ πιο εύκολο από το να διαχειριστώ όλο αυτό το υπερβολικό ψυχικό φορτίο.